Νομίζω ότι περνάει. Μετά από την μισή λοιπόν. Λίγο να πεις ότι θα δούμε εδώ. Από εδώ και δεν. Θα βάζω πάνω μου. Είναι ένα άγνωστο καταφύγιο στη Ραφίνα. Καταφέραμε και μπήκαμε με πολύ δυσκολία από εκείνη η είσοδος που είναι οι πέτρες. Και τώρα θα σας δείξω εδώ είναι η τείχη. Τσιμέντο δηλαδή παντού. Μασίφ τσιμέντο. Πόρτα. Εδώ έχει κάποια σίδερα όπως και στον τοίχο. Έχει ένα λούκι αριστερά. Διάδρομος κάνει δεξιά. Έχει ένα δωμάτιο, ναι. Και άλλο δωμάτιο. Ένας ντενεκές. Ένας θερμός. Κόκαλα. Παιδιά. Γεωργία, Παναγιώτης. Η κονσέρβα η αμερικάνικη. Άλλο ένα δωμάτιο με ένα βαρέλι και ένα κουβά. Κονσέρβες κάτω. Μαρμελάδα βερίκοκο παυλίδου. Ναι. Εδώ είναι η κλεισμένη δεύτερη είσοδος-έξοδος. Και εδώ έχουμε... Δείξε λίγο. Διαβάσω. Ναι. Βούτυρο δωρεά του λαού των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής απαγορεύεται η πώληση παντελώς. Ή κάτι άλλο. Τελευταία λέξη πάντα δεν φαίνεται καλά. Και είναι και σε άλλες γλώσσες γραμμένο. Δεν το κάνεις στα σκουριά. Εντάξει. Όμορφα. Πρώτη γλώσσα με ελληνικά, περίεργο. Για μας θα είχαν φτιάξει. Και άλλα κόκαλα. Και αυτή εδώ είναι το σημείο από που μπήκαμε. Πάρτε μια εικόνα. Αυτά. Δύσκολο πράγμα. Πρόσεχε, Αλέξη. Πρόσεχε, φίλε, γιατί... Ίσως καμία στο κεφάλι σου. Πάνω ελεύθερος! Είναι μέσα κάτι κονσερβοκούτια των Αμερικανών που έλεγε ότι ήταν δωρεάν προσφορά βούτυρο οι Αμερικάνοι προς τους Έλληνες και δεν είναι προς πώληση. Είχε μέσα κάτι παμπάλες, κονσέρβες, Μινέρβα, τι ήταν αυτές, Μινέρβα... Παυλίδι. Παυλίδι, τι ήτανε? Μαρμελάδα. Μαρμελάδα. Αφού είχαμε. Ναι, δεν είχαμε